στο φροντιστήριο έχετε παρεμβάσεις γονέων. Και τι εννοώ, δηλαδή, αρχικά. Είμαι σίγουρος ότι ενδιαφέρονται για το πώς αντιμετωπίζουν τα παιδιά τους τα θέματα των διαγωνισμάτων που βάζετε κατά καιρούς. Λογικό είναι. Άλλα όμως πράγματα που πρέπει να προσέξουν οι γονείς την περίοδο αυτή ποια είναι. Από δικιά σας εμπειρία. Εννοείς αυτή την περίοδο ή γενικότερα, από την αρχή της χρονιάς, γιατί... Γενικότερα, όταν ξεκινάει η χρονιά που προετοιμάζεται ένας μαθητής για τις εξετάσεις αυτές, τότε ξεκινάνε και όλα τα παρεπόμενα. Ναι, ακριβώς, τα περίεργα. Ναι, λοιπόν, Δημήτρη, πολλές φορές δεχόμαστε αφόρητες πιέσεις εκ μέρους των γονέων και υπάρχουν και παρεμβολές κατά την εκπαιδευτική λειτουργία. Κάποιοι γονείς μάλλον έχουν παρεξηγήσει ή παρανοήσει την συμμετοχή τους κατά τη διαδικασία μεταλαμπάδευσης των δικών μας γνώσεων και φτάνουν στο σημείο κάποιες φορές να θέλουν να κατευθύνουν και τη διαδικασία, να την εποπτεύσουν. Δεν μιλάμε βέβαια για απλή εποπτεία, μιλάμε για έλεγχο απόλυτο. Ναι, το παίζουν οι δήμονες και αυτό για μας είναι όχι προσβλητικό, είναι αντιεκπαιδευτικό. Γιατί δεν είναι δυνατόν να έχουν, όχι, δεν μιλάμε τώρα για καθαρά θέμα γνωστικής εμπειρίας πάνω στα μαθήματα, δεν είναι δυνατόν να γνωρίζουν την τεχνική υποδομή βάσει της οποίας ακολουθούμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Και πρέπει να αποδεσμευτούν από αυτή τη λογική. Για μας είναι εντελώς αντιεκπαιδευτικό και δημιουργεί τεράστια προβλήματα κατά τη διαδικασία επαφής μας με τα παιδιά. Τι θα πρέπει να προσέχουν οι γονείς την περίοδο των εξετάσεων? Επειδή είναι βέβαια μια πρωτόγνωρη εμπειρία για τα παιδιά, το οποίο δίνουν για πρώτη φορά Πανελλήνιες, δεν θα πρέπει να πιέζουν τα παιδιά τους σε κανένα τομέα. Έτσι. Δηλαδή, επειδή συζητήσαμε με παιδιά τις τελευταίες μέρες, ακόμα και το τι θα φας, το τι θα πιείς, όπως προανέφερα, αυτή τη στιγμή τα παιδιά το εκλαμβάνουν ως πίεση. Είναι δύσκολη περίοδος, πρέπει να είναι κοντά τους, αν θέλουν να διαβάσουν μέχρι τις 12-1 να τα αφήνουν να διαβάζουν, από εκεί πέρα η κάθε συμβουλή να γίνεται έτσι με ήπιο, με διαλλακτικό τόνο και όχι με τη μορφή αυστηρής προσταγής, διότι τα παιδιά είναι ευαίσθητα πάρα πολύ αυτό το καιρό. Να μην πιέζουν. Σίγουρα καταλαβαίνουμε και τους γονείς, είμαστε κι εμείς μητέρες μικρών βέβαια παιδιών, αλλά θα περάσουμε από αυτό το στάδιο και είμαστε πολλά χρόνια κοντά στα παιδιά που δίνουν πανελλήνιες εξετάσεις. Μπορούμε λοιπόν να καταλάβουμε κι εμείς τους γονείς ότι και οι ίδιοι ανησυχούν και οι ίδιοι συμπάσχουν με τα παιδιά τους, αλλά δεν πρέπει να ασκούν πιέσεις αυτόν τον καιρό.